Καλησπέρα σας. Γεια σας. Yeah. Αιλητής είμαι. Ναι. Ναι. Όνομα. Βασίλης λέγομαι. Ναι. Έλα Βασίλη. Από το Καματερό. Από το Χαλάνδρι. Από το Χαλάνδρι. Έλα πες. Θέλω να σας ενημερώσω για μια διοροσκόπηση που διεξήχθηκε σε προηγμένα ευρωπαϊκά ποδοσφαιρικά κράτη. Ποια είναι τα κράτη? Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία, Ισπανία. Τι διοσκόπηση? Και η πλειοψηφία. Θα σε ρωτάω και θα απαντάς. Τι είδους δημοσκόπηση για την οικονομία της συζήτησης, γιατί δεν είσαι για πολύ. Τι είδους δημοσκόπησης? Έγινε δημοσκόπηση μεταξύ οπαδών της Ρεάλ, της Ιουβέντους, της Μπαρσελόνα. Με ποιο αντικείμενο, ναι. Ποιο αντικείμενο? Ποια ομάδα από τον ελλαδικό χώρο γνωρίζετε? Ναι. Ποια ομάδα θεωρείται ότι είναι ποδοσφαιρικά και βγήκε η ΑΕΚ φυσικά στην Ελλάδα. Και βγήκε η ΑΕΚ. Είναι ανύπαρκτο. Και βγήκε η ΑΕΚ. Μπράβο Βασίλη. Άκουσε με βλάκα Βασίλη, γιατί πέρασε τις πρώτες. Άκου Βασίλη. Ένα λεπτό και μετά. Όχι, ένα λεπτό εγώ θα κάνω. Είπε μια δημοσκόπηση. Εγώ σου λέω πήγαινε κάνε μια κολονοσκόπηση. Θέλει και δημοσκόπηση. Λοιπόν. Βασίλη, αυτά που λες εσύ δεν τα λέει ούτε ο Βασίλης από το Καματερό. Ούτε ο Μελισανίδης τα λέει. Ναι, κύριε Μελτανίδη. Έτσι. Είσαι χειρότερος και το Βασίλη. Λοιπόν, άκου, έξι. Ο Βασίλης από το Καματερό. Περίμενε, του έχουμε και μια σειρά. Έχω τα παπίρες με τον Βασίλη. 84 νίκες Ολυμπιακός, 58 η ΑΕΚ. Μια κολονοσκόπηση είναι ό,τι σου χρειάζεται. Όχι, την έχεις ήδη. Εμπρός. Δώρο. Καλησπέρα Άκη, καλησπέρα Τάκη. Καλησπέρα και σε σένα. Ονομάζομαι κύριος Ξεκόλογου. Ναι. Έλα κύριε Ξεκόλογου, να πας εκεί που σε ξεκολλιάσανε. Εδώ, άστο. Εδώ είμαστε σε οφυσιολογικό. Πάμε.